το έκανα εγώ. Εντάξει, εντάξει. Εγώ να μην το σήκωσε εδώ. Λοιπόν, το έκανα έτσι. Σήκωσε εδώ. No, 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 no. Κοίτα πως φέρει. Τη χάλασες τώρα, τη χάλασες του Γιάννη. Μην τους πάρεις, τι κάνεις. Γιάννη με το ξύλινο μωρέ, θα σε βοηθήσει καλύτερα. Έχει γεύση βάζει. Δεν πειράζει. Δεν μπορούμε να πας από εδώ πέρα να κάνουμε. Τι λέγω μάλλον, εγώ θα ξυνές. Με κουκκίσια. Βγήκε, Για δεν γύρισες από εδώ ρε Γιάννη. Από εδώ γύρνα. Μας τραβάει ο Παγκρέγόρης τώρα. Μανώλη, ένα καπάκι που είναι εκεί μπορεί να καεί, Το καπάκι πετάξτε από εκεί, το καπάκι που είναι πάνω στην κουζίνα. Ένα μπλε κάτω από το τηγάνι, τι είναι. Πράσινος, θα γίνει πράσινος. Είσαι με. Τι πολύ θα γίνει πράσινος. Go, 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 go.